Γεια σου! Καλώς ήρθες ξανά σε ένα ακόμα βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Εάν πάλι είναι η πρώτη φορά εδώ μαζί μου, είμαι η Κριστίν και σε αυτό εδώ το κανάλι θα μιλάμε για φυτά. Σήμερα θα ήθελα να σας δείξω τη συλλογή των πρώτων 20 φυτών που έχω και θα δούμε φυτά ίδιου αλλά και διαφορετικών ειδών. Πάμε λοιπόν να τα δούμε και λίγο από πιο κοντά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω πρώτα με τα φυτά που έχω στο σαλόνι μου, συγκεκριμένα τα φυτά που έχω πάνω στη βιβλιοθήκη. Αυτά εδώ τα δύο που μπορείτε να δείτε εδώ πέρα είναι το σικόνιο και είναι ένα φυτό πολύ απλό στη φροντίδα. Θα το συνιστούσα και σε κάποιον αρχάριο που ασχολείται έτσι, κάνει τα πρώτα του βήματα με φυτά. Αυτό που μου αρέσει είναι ότι η λάβα τα βοηθάει στο να αναπτύξουν φύλλα τα οποία θα έχουν έτσι ένα πιο ζωντανό χρώμα. Αυτό εδώ ας πούμε μπορείτε να δείτε έχει ένα χρώμα πιο έντονο από τα φύλλα που είναι πιο πίσω. Τα πίσω είναι λίγο πιο απαλό ροζ. Πάμε να σας δείξω τώρα το φυτό που βρίσκεται ακριβώς από πίσω. Αυτό εδώ είναι το String of Hearts. Είναι ένα φυτό απλό στη φροντίδα, δεν θέλει πολλά. Θα πρέπει να το ποτίζετε μόνο όταν το χώμα του θα είναι 100% ξηρό. Τους αρέσει το έμεσο ηλιακό φως και φυσικά καθώς μεγαλώνει και αναπτύσσεται γίνεται και αυτό αναρριχόμενο. Να σας πω ότι είναι ένα φυτό με το οποίο δεν τα πάω πάρα πολύ καλά. Συγκεκριμένα είναι το δεύτερο που αγοράζω, διότι το προηγούμενο μου ψόφισε. Το είχα παραπατήσει και δυστυχώς μου κόλλησε και ψήρες και ελπίζω αυτή τη φορά να καταφέρω να το αφήσω ευχαριστημένο και να μου μεγαλώσει το ίδιο όμορφο όσο και το προηγούμενο. Στο δεύτερο ράφι της βιβλιοθήκης μου έχω φυτά τα οποία έχουν διχρωμίες στα φύλλα τους. Συγκεκριμένα έχω αυτό εδώ που ονομάζεται Scadens Brazil. Τα φύλλα του έχουν το σχήμα καρδιάς, κλασικά όπως τα περισσότερα φυτά που έχω στο σπίτι μου. Και τα φύλλα τους εμφανίζουν τα χρώματα κίτρινο και πράσινο και μου αρέσει πολύ σαν φυτό γιατί δεν ξέρεις καμία φορά τι χρώμα θα σου βγάλει το φυτό. Υπάρχουν φύλλα τα οποία είναι εντελώς κίτρινα, θα υπάρξουν φύλλα τα οποία μπορεί να είναι σχεδόν ολόκληρα πράσινα, αλλά τα οποία θα έχουν και τα δύο χρώματα στην ίδια έτσι, ποσότητα θα έλεγα. Είναι ένα πολύ όμορφο φυτό, μου αρέσει πολύ. Και από την άλλη έχουμε εδώ πέρα τον πόθο, Marble Queen, είναι το δικό μου είδος που έχω. Οι αποχρώσεις που βγάζει είναι λευκές με πράσινες, μου αρέσει πάρα πολύ, έχει στα φύλλα του πράσινες πιτσιλιές. Να τονίσω επίσης ότι είναι πολύ σημαντικός ο φωτισμός σε αυτό το φυτό, καθώς εάν δεν δέχεται πολύ ήλιο, υπάρχει περίπτωση να αρχίσει να βγάζει φύλλα πιο πολύ με πράσινες αποχρώσεις παρά λευκές. Γι' αυτό και το έχω βάλει ακριβώς κάτω από την λάμπα που έχω για τα φυτά μου. Θα δούμε βέβαια πώς πάει, αν του αρέσει και ανυπομονώ να μεγαλώσει πολύ γρήγορα. Από την άλλη έχω αυτό εδώ, είναι η Τραντεσκάντια Ζεμπρίνα. Μου αρέσει πάρα πολύ σαν φυτό. Από την κάτω μεριά τα φύλλα του είναι μοβ, υπέροχα. Και από την πάνω μεριά έχει δύο αποχρώσεις, λευκή και πράσινη ή μοβ. Μοβ είναι όταν τα φύλλα είναι πιο καινούρια, πιο μικρά. Μετά αρχίζουν να γίνονται πράσινα και μου αρέσει που τα φύλλα είναι γυαλιστερά, λες και έχουν χρυσό σκόνη από πάνω. Φανταστικό. Πολύ ωραίο. Δυστυχώς όμως το έχω σαν μόσχευμα, καθώς
κατά την μεταφορά μου έσπασε ο κορμός και περιμένω να βγάλει καινούριες ρίζες. Για να δούμε πώς θα πάει. Στο τρίτο ράφι της βιβλιοθήκης μου έχω αυτά εδώ τα δύο φυτά. Αυτό εδώ είναι ένα ακόμα είδος πόθου που έχω στη συλλογή μου. Είναι ο νίον πόθος, είναι αυτά εδώ τα κίτρινα τα φύλλα. Αν παρατηρήσετε, τα καινούρια φύλλα και τα κάτω είναι πιο κίτρινοπά από τα πάνω που είναι τα πράσινα, και αυτό διότι ο φωτισμός παίζει έναν σημαντικό ρόλο, όπως σας ανέφερα, όπως και πιο πριν. Εδώ έχω ένα είδος μονστέρας, αυτό είναι η μίνι μονστέρα, αν θυμάστε από το unboxing που σας είχα κάνει στο πρώτο βίντεο. Είναι το ραφιδοφόρο τετρασπέρμα, μου έχει βγάλει ένα καινούριο φύλλο, είναι αυτό εδώ. Και ανυπομονώ να μεγαλώσει και αυτό περισσότερο. Γενικά φαίνεται να τα πηγαίνει πολύ καλά. Εδώ μπορείτε να διαπιστώσετε ότι δεν βλέπω τηλεόραση. Έχω κάνει έτσι έναν χώρο στον οποίο έχω βάλει τα φυτά τα οποία ξέρω ότι τους αρέσει το φως, και το χειμώνα εδώ, επειδή το σαλόνι δεν είναι τόσο φωτεινό, ήθελα να τα βοηθήσω με αυτήν εδώ την λάμπα που σας ανέφερα και πιο πριν. Την έχω εγκαταστήσει πάνω στην βιβλιοθήκη και φαίνεται να τους αρέσει αυτό. Πάμε να το δούμε όμως λίγο και από πιο κοντά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω πρώτα με το ανθούριο κλαρινέρδιουμ, γιατί είναι το δεύτερο φυτό που είχα δείξει στο unboxing. Τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Μου έχει βγάλει και δύο καινούρια φυλαράκια και πραγματικά έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. Το ένα είναι αυτό, να σας πω ότι όταν το πήρα δεν υπήρχε καν, δηλαδή εδώ δεν υπήρχε καν φυτό το οποίο το έβλεπες και έλεγες ότι θα αναπτυχθεί, και το άλλο είναι αυτό εδώ πίσω και έχει μεγαλώσει επίσης πάρα πολύ. Πολύ όμορφο και ελπίζω να συνεχίσει να τα πηγαίνει το ίδιο καλά. Λοιπόν, το επόμενο φυτό που θα σας δείξω είναι ένα σπάνιο είδους φυτού, όπως και αυτό εδώ. Λοιπόν, το φυτό αυτό είναι το Philodendron verrucosum. Αυτή είναι η κάτω μεριά των φύλλων του. Είναι πραγματικά υπέροχο. Είναι σαν δύο διαφορετικά φυτά. Η πάνω μεριά δεν έχει καμία σχέση με την κάτω. Να σας πω ότι η από κάτω μεριά μου αρέσει πολύ περισσότερο από την από πάνω. Και είναι ένα φυτό πολύ ιδιαίτερο στη φροντίδα, καθώς θέλει υγρασία και θέλει να έχετε επίσης ειδικό χώμα για το φυτό αυτό. Θέλει ένα χώμα το οποίο να αερίζεται καλά και να στεγνώνει πιο γρήγορα, έτσι ώστε να μην μουχλιάσουν οι ρίζες του. Τα φύλλα πάντως έχουν έτσι βελούδινη υφή και όπως μπορείτε να αναγνωρίσετε εδώ ο κορμός είναι τριχοειδής. Γενικά ένα πολύ όμορφο, σπάνιο φυτό και δυστυχώς ακριβό. Γι' αυτό δεν θα το συνιστούσα σε κάποιον αρχάριο, καθώς εκεί πιστεύω πως θα το παραποτίσετε πολύ γρήγορα. Λοιπόν, το επόμενο φυτό είναι ένα πολύ κλασικό σε όλους, νομίζω το γνωρίζετε, είναι η Monstera deliciosa. Το συναντάμε πλέον πολύ συχνά σε σπίτια και γενικότερα εσωτερικούς χώρους. Δυστυχώς η δική μου ακόμα δεν έχει αναπτύξει σκισμές πάνω στα φύλλα της, και αυτό διότι είναι ένα φυτό το οποίο είναι νέο, δεν το έχω πολύ καιρό και θέλει πρώτα τα φύλλα της να αναπτυχθούν πολύ καλά σε μέγεθος. Και είμαι πολύ περίεργη να δω πότε θα εμφανίσει τα πρώτα διασπασμένα φύλλα. Το επόμενο είναι ένα φυτό το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ.
Θεωρώ ότι είναι ένα πολύ elegant φυτό, πολύ κομψό. Είναι η αλοκασία ζεμπρίνα. Ζεμπρίνα ονομάζεται γιατί ο κορμός της είναι έτσι ζευροειδές, θα έλεγα. Έχει ασπρόμαυρο κορμό, πολύ ιδιαίτερος. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Βέβαια και αυτό χρειάζεται αρκετή υγρασία, γιατί του αρέσει και είναι ακόμα μικρούλι, ελπίζω να συνεχίσει να τα πηγαίνει το ίδιο καλά. Πάμε να σας δείξω όμως και το άλλο είδος αλοκασίας που έχω, το οποίο είναι αρκετά διαφορετικό από αυτό εδώ. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι η αλοκασία αματσόνικα. Το φυτό αυτό το έχω πάρει από τα IKEA, αν θυμάμαι καλά, στην τιμή των 8 ευρώ. Να τονίσω ότι με αυτό το φυτό θα πρέπει να προσέχετε, καθώς υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να καφετιάσουν τα φύλλα στις άκρες εάν δεν τους δίνετε αρκετή υγρασία. Εδώ αν δείτε, τα φύλλα είναι πολύ λεπτά στο τέλος, στα τελειώματα. Εγώ το ψεκάζω περίπου 2 φορές τη μέρα. Προσπαθώ να το προσέχω όσο πιο πολύ γίνεται. Πάμε όμως να σας δείξω και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι άλλο ένα είδος μονστέρας που έχω στη συλλογή μου. Συγκεκριμένα είναι η μονστέρα αντανσόνι ή αλλιώς monkey mask. Μπορεί δηλαδή κανείς να το συναντήσει με διάφορες ονομασίες. Με έχει ρωτήσει αρκετός κόσμος εάν τα φύλλα του φυτού αυτού είναι χαλασμένα ή έχουν φαγωθεί από σκουλίκια. Να σας πω ότι είναι ένα υγιέστατο φυτό και τα φύλλα του είναι έτσι, δηλαδή βγάζουν αυτές τις τρύπες πάνω τους και κάνει διασπασμένα φύλλα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το αβοκάντο μου, είναι περίπου 4 μηνών και συγκεκριμένα το έκανα μεταμφύτευση από κουκούτσι που είχε απομείνει από αβοκάντο, πήγα αγοράσα από το σούπερ μάρκετ. Το είχα βάλει για 3 εβδομάδες μέσα σε ένα ποτήρι με νερό, έτσι ώστε να τραβήξει ρίζες. Και στη συνέχεια, καθώς αυτό μεγάλωνε, έπρεπε να το μεταφυτεύσω σε γλάστρα, καθώς μεγάλωνε πάρα πολύ γρήγορα και έχει φτάσει αυτή τη στιγμή σε αυτό εδώ το μέγεθος και είμαι περίεργη να δω μέχρι του χρόνου πόσο ακόμα θα έχει μεγαλώσει. Και να σας δείξω τα τελευταία φυτά για σήμερα. Εδώ έχω την μπεγκόνια μακουλάτα. Είναι ένα φυτό το οποίο με ταλαιπώρησε, θα έλεγα, και δεν θα συνιστούσα καθόλου σε κάποιον αρχάριο. Τα φυτά αυτά δεν είναι τόσο ανθεκτικά στην υγρασία, καθώς το δικό μου το είχα στην κουζίνα και με το πλύσιμο των πιάτων φαίνεται να μάζευε υγρασία στα φύλλα του και εμφάνισε μούχλα και έτσι χρειάστηκα να το καραφλιάσω ολόκληρο, που σημαίνει ότι έχασε γύρω στα 20 ολόκληρα φύλλα, τα οποία είχαν αναπτυχθεί πλήρως και ήταν πολύ όμορφα. Και τώρα θέλω να πιστεύω πως σιγά σιγά θα αρχίσει να νιώθει καλύτερα. Έχει αρχίσει ήδη να βγάζει όλα αυτά εδώ τα καινούργια φύλλα. Στη συνέχεια το μπαμπού, το οποίο το έχει πολλοί κόσμος και φυσικά το γνωρίζετε όλοι. Έχω κάποια μοσχεύματα από το φυτό που σας έδειξα και πιο πριν, το String of Hearts. Είναι από εκείνο το οποίο μου είχε ψοφήσει και προσπάθησα να σώσω κάποια κομμάτια του. Δίπλα έχω την Aloe Vera και εδώ πίσω έχω μοσχεύματα από το φυτό String of Pearls. Τα σποράκια του μοιάζουν με αρακά. Γενικά είναι ένα δύσκολο φυτό και προσπαθώ να το αφήσω να τραβήξει ρίζες. Και τέλος έχω την Φυτόνια Red, ένα πάρα πολύ όμορφο φυτό
και οι νευρώνες του εδώ, αν παρατηρήσετε, είναι ροζ. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να μην σας κούρασα πολύ και να σας άρεσε. Θα ήθελα κάτω στα σχόλια να μου γράφατε ποια από όλα αυτά τα φυτά έχετε κι εσείς στο σπίτι σας και αν φυσικά σας άρεσε κάποιο από αυτό και θα θέλατε να μάθετε περισσότερες πληροφορίες. Έως τότε, να περνάτε καλά, καλές γιορτές και stay tuned!